Το μάθημα 1.5 μιλάει για χαρακτήρες διαιρετότητας, μέγιστο κοινό διαιρέτη, ελάχιστο κοινό πολλαπλάσιο, ανάλυση αριθμού σε γινόμενο πρώτων παραγόντων. Είναι ένα πολύ σημαντικό μάθημα, η θεωρία που έχει είναι πάρα πολύ σημαντική. Πολλές από αυτές τις έννοιες έχετε ξανακούσει και στο δημοτικό, σε πιο απλό επίπεδο όμως. Τώρα πρέπει να τα δείτε κανονικά. Λοιπόν, ξεκινάει το μάθημα, η θεωρία του μαθήματος, και σας μιλάει πρώτα απ' όλα για τα πολλαπλάσια. Τι λέγεται πολλαπλάσιο ενός φυσικού αριθμού? Πολλαπλάσιο λέει ενός φυσικού αριθμού α είναι οι αριθμοί που προκύπτουν από τον πολλαπλασιασμό με όλους τους φυσικούς αριθμούς. Δηλαδή, έχω 0 επί α που κάνει 0, έχω 1 επί α που κάνει α, έχω 2 επί α που κάνει, λέμε 2α, πολλαπλασιασμός δηλαδή, και πάει λέγοντας 3 επί α, 4 επί α, 5 επί α, 6 επί α, δηλαδή όλα αυτά τα αποτελέσματα αυτών των πολλαπλασιασμών είναι τα πολλαπλάσια του α. Δηλαδή πολλαπλάσιο ενός αριθμού στην ουσία λέγεται η προπαίδειά του και μόνο η προπαίδειά του. Δηλαδή, αν πάρετε την προπαίδεια του 2, 2 επί 0 κάνει 0, 2 επί 1 κάνει 2, 2 επί 2 κάνει 4, 2 επί 3 κάνει 6, 2 επί 4 κάνει 8 και πάει λέγοντας. Όλοι αυτοί εδώ οι αριθμοί είναι τα πολλαπλάσια του 2. Γενικά πολλαπλάσια είναι όταν πολλαπλασιάζω έναν αριθμό με όλους τους φυσικούς αριθμούς. Και θυμίζω ότι οι φυσικοί αριθμοί είναι το 0, το 1, το 2, το 3, το 4 και πάει λέγοντας. Αυτά λέγονται πολλαπλάσια ενός αριθμού. Από εκεί και πέρα θα ασχοληθούμε λίγο με τα πολλαπλάσια για να καταλήξουμε να βρούμε το ελάχιστο κοινό πολλαπλάσιο. Πρώτα απ' όλα, πριν πάμε εκεί πέρα, έχει κάποιες ιδιότητες. Η πρώτη ιδιότητα που λέει κάθε φυσικός αριθμός διαιρεί τα πολλαπλάσια του. Δηλαδή, πάρτε τον αριθμό 3 και πάρτε τα πολλαπλάσια του 3. Το 6, την προπαίδεια του 3 δηλαδή, το 9, το 12 και πάει λέγοντας. Λέει κάθε φυσικός αριθμός διαιρεί τα πολλαπλάσια του. Όταν λέμε διαιρεί, εννοούμε ότι η διαίρεση 6 δια 3 κάνει 2, δίνει φυσικό αριθμό. 9 δια 3 κάνει 3, δίνει φυσικό αριθμό. 12 δια 3 κάνει 4, δίνει φυσικό αριθμό. Αυτό εννοούμε διαιρεί. Προφανώς και όλες οι διαιρέσεις γίνονται με όλους τους αριθμούς. Το έχετε δει, παίρνετε δεκαδικούς, παίρνετε ένα σωρό αριθμούς. Αλλά όταν λέμε ότι ένας αριθμός διαιρεί έναν άλλον, εννοούμε ότι το πηλίκο, δηλαδή το αποτέλεσμα της διαίρεσης, πρέπει να είναι φυσικός αριθμός και μόνο φυσικός αριθμός. Και όντως, το βλέπετε, κάθε φυσικός διαιρεί όλα τα πολλαπλάσια του. Δηλαδή, δίνει αποτέλεσμα αν γίνει διαίρεση φυσικό αριθμό. Αυτή είναι η πρώτη ιδιότητα που αναφέρει το βιβλίο σας. Η δεύτερη ιδιότητα για την οποία μιλάει λέει το εξής. Κάθε φυσικός που διαιρείται από έναν άλλο είναι πολλαπλάσιό του. Κάθε φυσικός που διαιρείται από έναν άλλο είναι πολλαπλάσιό του. Πάρτε έναν φυσικό αριθμό, το 5. Μάλλον δεν θα πάρω το 5, θα πάρω το 15. Που είναι φυσικός αριθμός. Το 15 διαιρείται με κάποιον άλλον. Δηλαδή από το 5. Το 15 διαιρείται με το 5 και δίνει 3, δηλαδή δίνει φυσικό αριθμό. Τότε αυτός ο αριθμός το 15 είναι πολλαπλάσιο του 3, αυτό σου λέει. Όταν ένας φυσικός αριθμός διαιρείται από κάποιον αριθμό, τότε το αποτέλεσμα που παίρνουμε είναι φυσικός αριθμός και ο αριθμός που είχαμε ήταν πολλαπλάσιος του πηλίκου. Αυτό είναι η δεύτερη ιδιότητα που σου λέει. Και αυτό ισχύει για κάθε φυσικό αριθμό. Η τρίτη ιδιότητα που αναφέρει λέει αν ένας φυσικός διαιρεί έναν άλλον, θα διαιρεί και τα πολλαπλάσια του. Σκεφτείτε τον αριθμό 2 και τον αριθμό 8. Ο 2 διαιρεί το 8, γιατί 8 δια 2 κάνει 4, δηλαδή παίρνουμε αποτέλεσμα φυσικό αριθμό. Αφού ο 2 διαιρεί τον 8, ο 2 θα διαιρεί και όλα τα πολλαπλάσια του 8, που είναι το 8, το 16,
το 24, την προπαίδεια του 8. Γενικά, έτσι, τα πολλαπλάσια του 8 είναι η προπαίδεια του 8. Άρα, αφού ο 2 διαιρεί το 8, ο 2 θα διαιρεί και το 16. Προφανώς, γιατί 16 δια 2 κάνει 8. Ο 2 θα διαιρεί και το 24. Προφανώς, γιατί 24 δια 2 κάνει 12. Δηλαδή, παίρνω σαν αποτέλεσμα φυσικό αριθμό και αυτό λέμε διαιρεί. Αυτή είναι η τρίτη ιδιότητα και αυτή η ιδιότητα ισχύει για κάθε φυσικό αριθμό. Αυτές είναι οι ιδιότητες που έχουν να κάνουν με τα πολλαπλάσια και είναι πολύ βασικές ιδιότητες για πολλούς λόγους. Τους χρησιμοποιούμε δηλαδή σε αρκετές περιπτώσεις. Θα μιλήσουμε τώρα για το ελάχιστο κοινό πολλαπλάσιο. Τι είναι το ελάχιστο κοινό πολλαπλάσιο? Ελάχιστο κοινό πολλαπλάσιο. Λέει η θεωρία, ελάχιστο κοινό πολλαπλάσιο είναι το μικρότερο, όχι 0, από τα κοινά πολλαπλάσια 2 ή περισσότερων αριθμών που δεν είναι 0. Πάρτε δύο αριθμούς. Μπορείτε να πάρετε 102 αριθμούς. Θα πάρουμε 2. Το 2 και το 6. Και θα βρούμε τα πολλαπλάσια του 2 και του 6. Όπως έχετε κάνει και στο δημοτικό. Όταν λέμε τα πολλαπλάσια, εννοούμε την προπαίδεια του 2. 2, 4. Δεν παίρνω το 0, γιατί το ελάχιστο κοινό πολλαπλάσιο δεν μπορεί να είναι 0. Διαφορετικό του μηδενός. Αυτό σημαίνει αυτό το σύμβολο. Όχι 0. Οπότε ξεκινάω από την προπαίδεια με το 1. 2 επί 1, 2 επί 2, 2 επί 3 που κάνει 6, 2 επί 4 που κάνει 8, 2 επί 5, 10 και πάει λέγοντας. Η προπαίδεια του 6. Δεν ξεκινάω από το 6 φορές το 0 που κάνει 0, γιατί το ελάχιστο κοινό πολλαπλάσιο δεν μπορεί να είναι 0. Ξεκινάω από το 1, 6 επί 1 που κάνει 6, 6 επί 2 που κάνει 12, 3, 6, 18, 4, 6, 24 και πάει λέγοντας. Παρατηρήστε ότι εδώ πέρα υπάρχουν κοινά πολλαπλάσια, τα οποία το γράφω ΚΠ. Αυτό το ΚΠ σημαίνει κοινά πολλαπλάσια. Είναι το 6, εδώ θα ήταν το 12 και το 18 θα ήταν και πάει λέγοντας. 6, 12, 18. Άμα είχαμε γράψει και άλλα πολλαπλάσια θα βρίσκαμε ατελείωτα κοινά πολλαπλάσια των δύο αριθμών, του 2 και του 6. Το ελάχιστο κοινό πολλαπλάσιο, το ΕΚΟΥΠΟΥ όπως λέμε, το έχετε μάθει και από το δημοτικό, είναι το μικρότερο από τα κοινά πολλαπλάσια, είναι το 6. Έτσι βρίσκουμε ελάχιστο κοινό πολλαπλάσιο 2 ή περισσότερων αριθμών. Στη συνέχεια, σε επόμενο βιντεάκι, θα δούμε πώς βρίσκουμε ελάχιστο κοινό πολλαπλάσιο με άλλον τρόπο. Αυτόν τον τρόπο τον έχετε μάθει στο δημοτικό, είναι ο πιο μπακάλικος τρόπος, είναι ο πιο δύσκολος τρόπος να βρείτε ελάχιστο κοινό πολλαπλάσιο 2 αριθμών, γιατί σκεφτείτε να μπορούσατε να θέλατε να βρείτε το ελάχιστο κοινό πολλαπλάσιο του 48, του 39 και του 2142. Με τα πολλαπλάσια αυτή η δουλειά θα ήταν πολύ δύσκολη. Οπότε υπάρχει άλλος τρόπος, πιο εύκολος, που βρίσκουμε ελάχιστο κοινό πολλαπλάσιο ό,τι αριθμού και να μας δώσει. Όσον αριθμό και να μας δώσουν. 15 αριθμών θα βρούμε ελάχιστο κοινό πολλαπλάσιο.